Καλησπέρα φίλοι. Λοιπόν, είμαστε Σκόντρα. Θα δει το βίντεο ο φίλος μου ο Βασίλης με το φίλο μου τον Κάνα και το φίλο μου τον Ερμάλ. Είμαι στην πόλη σας, παιδιά. Λοιπόν, σταμάτησα για ένα καφέ γιατί ρίχνει βροχή, όχι τούβλα, εντάξει, αλλά βρέχει και έχω 3 ώρες δρόμο για Βλώρε ακόμα. Εν τω μεταξύ τώρα είναι η ώρα, ακούω εδώ η Μωαμεθανή τους καλεί στο τζαμί. Δεν ξέρω αν ακούγεται. Anyway, ακόμα είμαστε στεγνότατοι εκτός από τα παπούτσια. Όλα τα υπόλοιπα στεγνά. Και η μηχανή με έχει βγάλει ασπροπρόσωπο. Εντάξει, έχει τραβήξει σήμερα πολλά χιλιόμετρα. Οπότε θα πιω τον καφέ μου και συνεχίζουμε. Φιλιά σε όλους.